Καλησπέρα. Χρειάζεσαι καμιά βοήθεια σήμερα, κύριε? Όχι. Να σε βοηθήσω να περάσεις απέναντι? Όχι. Να σε βοηθήσω να περάσεις την αυλή σου? Όχι. Να σε βοηθήσω να... Όχι. Αου. Όλη τη ζωή του, ο Καρλ Φρέντριξεν ονειρευόταν την περιπέτεια. Σήμερα η περιπέτειά του επιτέλους απογειώνεται. Αντίο, παιδιά! Από την Disney Pixar. Άσε με να μπω μέσα. Όχι. Εντάξει. Ράσελ! Κρατήσου! Πού είμαστε? Τι είναι αυτό το πράγμα? Με συμπαθεί! Σουτ! Δρόμο! Φύγε! Κοίτα, ένα σκύλος, κόλλατο. Αχα, μίλα. Γεια σου! Μικρέ, αυτός ο σκύλος μίλησε. Ω, ναι! Μόλις σε γνώρισα και σ' αγαπάω. Να τον κρατήσουμε, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Όχι. Μα είναι σκύλος που μιλάει. Η περιπέτεια μιας ζωής. Τι είναι αυτό? Πιάστο! Τρέχα! Θα βρουν το δρόμο του γυρισμού. Έρχονται! Ράσελ, δώσ' μου το χέρι σου! Ξέρει κανένας πού βρίσκονται! Disney Pixar ψηλά στον ουρανό. Με το GPS στο τρόμι του εξερευνητή ποτέ δεν θα χαθούμε.